Σήμερα αυτό που θα κάνουμε είναι να βγάλουμε το καψούλι μέσα από το στεφάνι, γιατί άμα ακούσετε να το ξαναβάλουμε στην ακτίνα που έφυγε στον αγώνα στη Περχιάδα. Όποιος δεν έχει δει το βίντεο να πάει να το δει στο YouTube. Πάμε να δούμε κιόλας και άμα βγει τώρα. Αυτό που θα κάνω είναι ότι απλά θα βγάλω και την ταινία του Tubeless αναγκαστικά. Το έβγαλα παιδιά το καψουλινάτο. Η ακτίνα μπήκε έτοιμη. Χαρίζουμε στεφάνι και πάμε να βάλουμε ταινία. Έτοιμη λοιπόν η τσάντα.